Γεια σας, είμαι η Γάκη Θεοδοσία από την Excelix Software και σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς καταχωρούμε ένα νέο πελάτη. Οπουδήποτε και αν είμαστε μέσα στο Smart, πάνω αριστερά από τη Ribbon Bar στο ελεγκτήριο Νέα, κάνω κλικ στο βέλος ακριβώς από κάτω και επιλέγω πελάτη. Στην καρτέλα που μου εμφανίζεται συμπληρώνω επωνυμία του πελάτη, κατηγορία στην οποία ανήκει για το ΦΠΑ και ΠΟ, σε ποια ΔΟΗ ανήκει που με αναζήτηση μπορώ να βρω χρησιμοποιώντας κάποια γράμματα, το ΑΦΙΜΗ το οποίο έχει, το επάγγελμα στο οποίο δραστηριοποιείται, τη σελίδα του και το ηλεκτρονικό του ταχυδρομείο, φτάνοντας στην κεντρική διεύθυνση. Εάν συμπληρώσω τον ταχυδρομικό κώδικα στον οποίο ανήκει, με αναζήτηση τον βρίσκω, βλέπω ότι αναγνωρίζει αυτόματα την πόλη και την περιοχή στην οποία ανήκει, οπότε μου μένει να συμπληρώσω την οδό και τον αριθμό. Σταθερό τηλέφωνο, το κινητό, ένα δεύτερο σταθερό ή φάξ αν επίσης έχει και κάποια σχόλια. Ενδιαφέρον επίσης έχει στην καρτέλα των οικονομικών στοιχείων το μήνυμα τιμολόγησης σε περίπτωση που θέλω να εμφανίζεται υπενθύμηση πριν κόψω το οποιοδήποτε παραστατικό πώλησης προς το συγκεκριμένο πελάτη. Επίσης έχουμε την καρτέλα με τις διευθύνσεις πελατών όπου μπορούμε να ορίσουμε ποια είναι η έδρα και αν έχει κάποια παραπάνω μπορώ από το ελεγκτήριο Νέα να καταχωρήσω μία δεύτερη και να ορίσω ότι το συγκεκριμένο οίκημα είναι το υποκατάστημα. Με αποθήκευση και κλείσιμο βλέπω ότι μπορώ να έχω παραπάνω από μία διευθύνσεις. Αυτό με βοηθάει αργότερα και στη διαδικασία τιμολόγησης. Έχω τελειώσει. Με το αποθήκευση και κλείσιμο μπορώ να αποθηκεύσω και να κλείσω το συγκεκριμένο πελάτη, ενώ με το αποθήκευση και νέα να οδηγηθώ στη δημιουργία ενός νέου πελάτη. Εκτελούνται οι ανάλογοι έλεγχοι και ειδοποιούμε εάν έχω κάποιο λάθος στοιχείο. Εφόσον έχω συμπληρώσει σωστό ΑΦΙΜΗ, υπάρχει και η υπηρεσία να γίνει αναζήτηση βάσει ΑΦΙΜΗ στην αντίστοιχη υπηρεσία του Υπουργείου και να ενημερώσει αυτόματα όλα τα πεδία του πελάτη, η οποία όμως δεν είναι ενεργή αυτό το διάστημα, οπότε συμπληρώνουμε τα στοιχεία εμείς. Έτσι, ολοκλήρωσα τη διαδικασία καταχώρησης ενός πελάτη. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε.